Γεια σας παιδιά, Αναστάζια εδώ και στο σημερινό βίντεο θα κάνουμε δίνουμε με το χρώμα part 2. Πριν το κάνω όμως, θέλω να σας δείξω ένα μυστικό που τώρα το έμαθα. Λοιπόν, κοιτάξτε, πάτε εδώ για να ντυθείτε, πατάτε το 1 και το πατάτε άλλη μια φορά και πάει στο 7, 8, 9, 10, 11, 12 και το ξαναπατάτε το 7 δύο φορές και πάτε στο 14, 15, 16, 17, 18, 19 και μετά πάτε στην αρχή. Οπότε μπορείτε να φτιάξετε πάνω από 6 skins. Λοιπόν, τέλος πάντων, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, παιδιά, σήμερα είπα να πάρω αυτό εδώ το σπίτι. Περιμένετε να φορτώσει. Αυτό εδώ πέρα. Ναι. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Ας αρχίσουμε σήμερα από τα ρούχα. Καθίστε όμως να τα βγάλουμε. Τα που φοράμε. Ωραία. Α, δεν σας είπα ποιο είναι το σημερινό χρώμα. Το σημερινό χρώμα είναι το μπλε και πάμε να ξεκινήσουμε. Πρώτα για τα ρούχα. Βρήκα όλες αυτές τις μπλούζες. Αυτή εδώ για να δούμε. Ναι, είναι πολύ καλή. Πάμε τώρα στα παντελόνια. Πήρα αυτό εδώ το τζιν. Τώρα πάμε στα μαλλιά. Εδώ δεν βρήκα αρκετά μαλλιά, οπότε έχουμε λίγες δυνατότητες. Έχουμε λίγα μαλλιά να επιλέξουμε. Ωραίο. Και αυτό ωραίο, οπότε το κρατάμε. Πάμε τώρα στο καπέλο. Ούτε εδώ βρήκα πάρα πολλά, βασικά βρήκα πολλά μπλε. Αλλά δεν ξέρω αν μου αρέσουν πολύ αυτά εδώ. Ας πούμε αυτό τι είναι. Αυτά εδώ μπορεί να μου αρέσουν. Οκ. Πάμε τώρα στα γυαλιά. Παιδιά, βρήκα αυτά εδώ τα γυαλιά, αν βλέπετε. Και τώρα πάμε στην τσάντα. Ούτε εδώ βρήκα πολλά. Οπότε τι είναι αυτό. Είναι σαν να αφήσα στην πλάτη. Αλλά όχι. Αυτό εδώ πέρα. Καλό. Πάμε στη ζώνη. Ούτε εδώ βρήκα αρκετά. Βλέπετε τα περισσότερα είναι. Ωραία, πάμε να δούμε εδώ τη φούστα. Εντάξει, ωραία. Πάμε εδώ τώρα που το βρήκα κατευθείαν αυτό που θέλω. Και στην τσάντα λοιπόν. Παιδιά, ούτε εδώ βλέπετε δεν έχει πολλά. Αλλά κοιτάξτε εδώ. Λοιπόν. Τώρα να πάρουμε αυτή την τσάντα. Ναι, πάμε στο επόμενο. Ούτε εδώ βρήκα πολλά, αλλά αυτό. Νομίζω τελείωσα. Και παιδιά, αυτό εδώ ήταν το σημερινό χρώμα. Πώς σας φαίνεται το outfit? Κάντε like και subscribe για να δούμε το επόμενο χρώμα. Παιδιά, καθίστε λοιπόν. Δεν έκλεισα το βίντεο γιατί άκουσα κάτι πολύ περίεργο. Περιμένετε να δυναμώσω τον ήχο. Περιμένετε. Σκέρι, παιδιά, πολύ σκέρι. Πάμε να δούμε λίγο από πού ακούγεται. Έβαλα και τη μουσική, Παναγία μου. Δεν ακούω τίποτα. Αυτή απέναντι παίζει να είναι. Δεν ακούγεται από εδώ, ακούγεται από μακριά. Βασικά από εδώ ακούγεται. Γιατί
δεν ακούγεται από τον αστυνομικό. Αχ, ο αστυνομικός βάζει. Από εδώ δεν ακούγεται. Παιδιά, κάντε like και subscribe αν θέλετε άλλη φορά να δούμε τα ξανά εμφανιστικά. Bye!